το πάνω μου. Θα τους δώσω εγώ τους δύο. Darling, please. Έχω jet lag από τη Νέα Υόρκη και το στομάχι μου είναι so sensitive. Έμαθα ότι άλλαξε το management εδώ. Είναι ο νέος owner πιο chic. Θέλω κάτι εκλεκτό. Ίσως ένα ταρτάρ από βιολογικό μοσχάρι. Καλησπέρα σας. Το αφεντικό άλλαξε. Οι γεύσεις μας όμως παραμένουν ίδιες. Εγώ προσωπικά σας προτείνω τα σουτζουκάκια μας και τα μπιφτέκια μας. Σουτζουκάκια? Is this a joke? Θέλω κάτι που να μην έχει calories. Κάτι airy. Υπάρχει σεφ εδώ ή απλά ψήνεται? Στέλιανο, σώσε με. Ήρθε η ντύπα από την Αμερική. Θέλει αέρινο φαγητά και σεφ. Τι να κάνω. Μην αγχώνεσαι, ας το πάνω μου. Θα τους δώσω εγώ τους δύο. Ορίστε. Τώρα έρχομαι. Ορίστε. Αέρινα και τα δύο. What is this? Κλαμπ γύρω στούμπανο, σουβλάκι, fries. Είναι χειροποίητα και είναι πόρση. Φάει μια μπουκιά, μπας και μιλήσει στα ελληνικά. Πώς το κόβω αυτό? Κανονικά. Oh my god, αυτό είναι divine. Darling, φέρε μου κι άλλη σως. Τι σως μωρή, τζατζίκι είναι. Με 10-15 ευρώ ακόμα και οι ντίβες ξεχνάνε την Αμερική. Έλα κι εσύ στο ανανεωμένο Άριστο στο Ωραιόκαστρο. Σε περιμένουμε.